Εσείς είστε ομιλητές και εγώ παρακολουθώ από εδώ. Πρέπει να ρυθμίσουμε τον χρόνο μέχρι τις 1 να μιλήσουμε όλοι. Για μην κάνω συνέχεια εκκλήσεις. Εγώ κάθομαι και μετά τις 1. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι και οι συνεργάτες και το προσωπικό έχει από το πρωί. Λοιπόν, έχω το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Τον πήρατε μόνος σας, ανεβήκατε στην έδρα. Αυτό σημαίνει συντομία χρόνου. Περασμένο της ώρας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είναι πολύ καλή η τακτική το να μιλάς για το παρελθόν, μάλιστα διαστρεβλώνοντάς το, όταν δεν θες να απολογηθείς για το σήμερα και όταν ντρέπεσαι για αυτό που κάνεις για το αύριο. Αυτά όσον αφορά σε όσα αναφέρθηκε ο προλαλής συνάδελφος, που εξήντλησε το χρόνο του επάνω σε μια κακή κριτική του παρελθόντος και για το σήμερα μίλησε στην παράταση. Τέλος πάντων, να πάμε στο σήμερα. Σήμερα λοιπόν συζητάμε αυτό το νομοσχέδιο κάτω από συγκεκριμένες συνθήκες και δεδομένα πρωτόγνωρα για τη χώρα μας. Παντού, σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, σε κάθε γωνιά της επικράτειας, απεργούν οι πάντες. Δεν υπάρχει ούτε ένας κλάδος που να εργάζεται, που να μην είναι στους δρόμους, που να μην διαμαρτύρεται. Δημόσιος και ιδιωτικός τομέας, εργαζόμενοι, συνταξιούχοι, επιστήμονες, επαγγελματίες, νέοι και ηλικιωμένοι, το σύνολο της κοινωνίας. Ταυτόχρονα έχουμε μια κυβέρνηση σε πλήρη αδυναμία και παράλυση. Κατά γενική ομολογία δεν λειτουργεί τίποτε. Υπουργεία που τελούν υποκατάληψη από τους εργαζόμενους αυτά. Υπουργοί που περιφέρονται και ψάχνουν να βρουν χώρο για να εργαστούν σε εισαγωγικά και να δώσουν μια συνέντευξη τύπου όπου τι να γνωστοποιήσουν στην κοινή γνώμη μέσα από αυτή τη συνέντευξη. Την αδυναμία τους να κυβερνήσουν. Υπουργοί που ανά 3 αρθρογραφούν και γράφουν μανιφέστα, κάνοντας απλά διαπιστώσεις και απολογητικές αυτοκριτικές, λες και κάποιοι άλλοι οφείλουν να υλοποιήσουν αυτά που οι ίδιοι είναι και εντεταλμένοι και αρμόδιοι και υπεύθυνοι. Υπουργοί απλοί παρατηρητές της όλης αυτής της κατάστασης που τύπης κυβερνούν. Μια χώρα που καταρρέει. Μόλις την περασμένη εβδομάδα είχαμε 2 πρόσφατα στοιχεία που πιστοποιούν την τραγική δημοσιονομική κατάσταση της χώρας μας, που επιβεβαιώνουν την αποτυχία της κυβέρνησης, την ανεπάρκειά της, την ασυνέπεια, την αναποφασιστικότητα και την αναβλητικότητά της, που πιστοποιούν τις λάθος επιλογές και τις παλινδρομήσεις της, που πιστοποιούν την αποτυχία του μεσοπρόθεσμου που μόλις προ λίγων μηνών ψήφισε η κυβερνητική πλειοψηφία. Έχουμε λοιπόν την έκθεση της Τρόικας για την 5η αξιολόγηση και την έκθεση για την πορεία της εκτέλεσης του προϋπολογισμού για το πρώτο εννιάμηνο του 2011. Τι προκύπτει από αυτά? Ότι οι δημοσιονομικοί στόχοι του 2011 δεν επιτυγχάνονται, διαψεύδοντας έτσι τις κυβερνητικές προβλέψεις και διαβεβαιώσεις. Ακόμα ότι προβλέπεται ότι χρειάζονται πρόσθετα μέτρα για το 2011. Και πέρα από αυτό, χρειάζονται πρόσθετα μέτρα πέραν του μεσοπροθέσμου για το 2013-2014. Δηλαδή, μετά από 2 χρόνια σκληρής λιτότητας και θυσιών, όλοι οι δείκτες έχουν επιδεινωθεί. Αυτό είναι λοιπόν το περιβάλλον σήμερα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Αύξηση ενεργείας και ύφεση στην αγορά με ατελείωτα λουκέτα. Περικοπή και μείωση των μισθών και των συντάξεων σε εργαζόμενους και συνταξιούχους. Αύξηση της φορολογικής επιβάρυνσης όλων με τη μείωση των φορολογήτων στις 5.000 ευρώ. Επιβολή αλλεπάλληλων έκτακτων εισφορών και χαρατσιών. Ακρίβεια ανεξέλεγκτη στην καθημερινότητα, καύσιμα, διατροφή και παντού. Και κάθε 3 μήνες τι ζούμε? Αυτό το ατελείωτο μαρτύριο της σταγόνας. Έχουμε μια διαρκή αγωνία. Θα πάρουμε τα χρήματα ή δεν θα τα πάρουμε? Ή θα φτωχεύσουμε? Έχουμε την επιβολή νέων μέτρων με εκβιαστικά διλήμματα σαν τα προηγούμενα που ανέφερα. Νέα μέτρα όμως που δεν μπορεί πια να επιφορτιστεί η κοινωνία όταν έχει ξεπεράσει τα όρια των αντοχών της. Όταν δεν αντέχει πια ούτε ένα ακόμα επιβαρυντικό μέτρο. Μέχρι πού λοιπόν
και πόσο μπορεί να αντέξει η κοινωνία αυτήν τη συγκεκριμένη οικονομική πολιτική. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όλα τα παραπάνω, όλο αυτό το σκηνικό, με μια φράση μόνο μπορεί να το περιγράψει κανείς. Κατήφορος και απόλυτη διάλυση. Ας πάμε τώρα στο συγκεκριμένο πολυνομοσχέδιο. Αυτό δεν αποτελεί τίποτα άλλο παρά τη φυσιολογική εξέλιξη αυτής της ακολουθούμενης λαθεμένης πολιτικής και των κυβερνητικών επιλογών. Και μέσα από τις απεγνωσμένες αυτές προσπάθειες και τις εσφαλμένες κινήσεις που γίνονται υπό το κράτος του πανικού, χάνονται και οι καλές και αναγκαίες μεταρρυθμίσεις του δημόσιου τομέα. Ακούσαμε στην συνεδρίαση της Επιτροπής τους φορείς, όσους καλέσαμε, όσους μπορούσαμε να καλέσουμε λόγω του κανονισμού της Βουλής. Υπάρχουν και πάρα πολλοί άλλοι που δεν ήρθαν γιατί δεν μπορούσαν να κληθούν. Αλλά αυτούς τους ακούμε όλοι μας. Όσοι τουλάχιστον είμαστε δίπλα τους, δίπλα στην κοινωνία. Και όλοι έχουν μια κοινή συνισταμένη. Κάναμε πολλές θυσίες, πάρα πολλές. Και θα μπορούσαμε να κάνουμε και άλλες. Αλλά θα πρέπει να έχουν αυτές κάποια συστατικά. 3 συγκεκριμένα. Πρώτον, να έχουν το στοιχείο της δικαιοσύνης. Δεύτερον, να έχουν ορατή την προοπτική της ανάκαμψης. Και τρίτον, να μην ξεπερνούν τα όρια των αντοχών. Λοιπόν, τίποτα από αυτά τα συστατικά δεν εμπεριέχεται στο συζητούμενο νομοσχέδιο. Τουναντίον συμβαίνουν το ακριβώς αντίθετα. Επιλεκτικά έχουν υποθεί, θα σας τα πω μόνο επιγραμματικά, ποιοι θίγονται. Θίγονται κατηγορίες και ευαίσθητες ομάδες κοινωνίες που δεν θα έπρεπε να θίγονται, όπως είναι η πολύτεχνη και η ΑΜΕΑ. Λεηλατείται το εισόδημα των εργαζόμενων στον ιδιωτικό τομέα. Θίγονται και αδικούνται έξω από κάθε λογική. Μισθωτοί, συνταξιούχοι, απόστρατοι ενόπλων δυνάμεων. Από αυτό το πολυνομοσχέδιο, μέσα σε 6 κεφάλαια και 40 άρθρα, αποδιαρθρώνεται, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η κοινωνία. Ανατρέπονται οι οικογενειακοί προγραμματισμοί και προϋπολογισμοί, αποδομείται το κράτος. Γυρνάει η χώρα τουλάχιστον 60 χρόνια πίσω. Με τις διατάξεις του ουσιαστικά διελύεται το δημόσιο και λειτουργικά και συνταξιοδοτικά και μισθολογικά και βαθμολογικά. Οδηγεί στην ανεργία και στην εξαθλίωση χιλιάδες εργαζόμενους και κυρίως δυναμητίζει την αναγκαία και απαραίτητη, ιδίως τώρα, συμμαχία και συμπαράταξη της κοινωνίας και της πολιτικής. Τα εκατομμύρια των πολιτών που σήμερα ξεκινήθηκαν σε όλες τις πόλεις της χώρας το πιστοποιούν. Κλείνω, κύριε Πρόεδρε, με ένα απόσπασμα από την επιστολή του Προέδρου της Οικονομικής Επιτροπής και Κοινωνικής Επιτροπής της Ελλάδος, του κυρίου Πολυζογόπουλου. Τον γνωρίζουν πολύ καλά οι συνάδελφοι του ΠΑΣΟΚ. Και αφορά το συγκεκριμένο πολυνομοσχέδιο, όπου λέει κλείνοντας: η κοινωνική και πολιτική συμφιλίωση δεν επιτυγχάνεται σε μια κοινωνία εξαθλιωμένη. Μια εθνική, κοινωνική, αναπτυξιακή και πολιτική συμφωνία είναι σήμερα απαραίτητη όσο ποτέ άλλοτε. Η χώρα μας βρίσκεται στο χειρότερο σημείο της μεταπολεμικής περίοδου. Το περιεχόμενο αυτού του νομοσχεδίου οδηγεί σε κοινωνικά ερείπια. Η κοινωνία μας και οι πολίτες μας χρειάζονται μια νέα θεσμική θωράκιση. Ας αναλάβουμε όλοι τις ευθύνες μας. Αύριο είναι πάρα πολύ αργά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αναλαμβάνοντας λοιπόν και η κυβέρνηση τις δικές της ευθύνες, ας ακολουθήσει τον μόνο δρόμο που της απομένει πια και ας προχωρήσει στις εκλογές. Είναι η καλύτερη τελικά υπηρεσία σήμερα που μπορεί να προσφέρει στον τόπο. Είναι προφανές βέβαια ότι καταψηφίζουμε αυτό το νομοσχέδιο. Ευχαριστώ πολύ.